Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που είναι καιρό στη δημοσιότητα. Το δημογραφικό. Το δημογραφικό είναι ένα από τα ζητήματα που δεν μπορούμε να παραβλέψουμε. Ειδικά εάν θέσουμε ως στόχο την προσαρμογή μας σε κάποιες μη ανατρέψιμες εξελίξεις, τουλάχιστον μη ανατρέψιμες άμεσα, την ανακοπή των υφιστάμενων τάσεων, αλλά και την άμβλυνση των όποιων αρνητικών τους επιπτώσεων. Όταν μιλάμε για τις βασικές υφιστάμενες τάσεις, αναφερόμαστε κυρίως στη μείωση του πληθυσμού, τη γύρανση, στο γεγονός ότι καταγράφουμε περισσότερους θανάτους από γεννήσεις και περισσότερες εξόδους από εισόδους στη χώρα, μεταναστών δηλαδή, μείωση του αριθμού των παιδιών που κάνουν νεότερες γενιές και ούτω καθεξής. Πολιτικά κόμματα, κοινωνικοί, επαγγελματικοί και επιστημονικοί φορείς, καθώς και η κοινή γνώμη, δείχνουν όλο και μεγαλύτερο ενδιαφέρον για το θέμα αυτό. Μας προβληματίζει ιδιαίτερα το παρόν, αν και αρχίζουμε έστω και καθυστερημένα να προβληματιζόμαστε για το μέλλον, καθώς οι διαθέσιμες προβολές για τη χώρα δεν εμπνέουν καμία αισιοδοξία. Ωστόσο, παρά τις επαναλαμβανόμενες συζητήσεις στο δημόσιο διάλογο, κάποιοι επίμονοι μύθοι παραμένουν. Τα διακυβεύματα δεν γίνονται πάντα αντιληπτά, ούτε καλά κατανοητά. Προφανώς γιατί πρόκειται για ένα σύνθετο θέμα. Θα προσπαθήσουμε να το προσεγγίσουμε με απλά λόγια με τη βοήθεια του Βύρωνα Κοντζαμάνη. Είναι καθηγητής δημογραφίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και επιστημονικός υπεύθυνος του χρηματοδοτούμενου από το ΕΛΙΔΕΚ ερευνητικού προγράμματος «Δημογραφικά προτάγματα στην έρευνα και πρακτική στην Ελλάδα». Στη χώρα μας, έστω και καθυστερημένα, αρχίζουμε να συζητάμε για το δημογραφικό ζήτημα και για τη χάραξη ή όχι μιας δημογραφικής πολιτικής που θα ανακόψει τις υφιστάμενες τάσεις και θα αμβλύνει κάποιες από τις αρνητικές τους επιπτώσεις, ιδίως αυτές που απορρέουν από τη γύρανση. Αυτή η πολιτική όμως, σε τι συνίσταται? Οι δημογραφικές πολιτικές έχουν σαν βασικό στοιχείο να κατευθύνουν ή να αλλάξουν την πορεία των βασικών συνιστοσών της ανανέωσης του πληθυσμού μιας χώρας και διασταλτικά να αντιμετωπίσουν τις όποιες αρνητικές επιπτώσεις τους και να επιτρέψουν μια ήπια προοδευτική προσαρμογή στην υφιστάμενη πραγματικότητα, στη νέα δημογραφική πραγματικότητα. Τα όποια μέτρα ληφθούν στο πλαίσιο εφαρμογής μιας δημογραφικής πολιτικής θα πρέπει να είναι στοχευμένα και αποτελεσματικά, με σχέση με τα αναμενόμενα αποτελέσματα, να είναι διαβαθμισμένα στον χρόνο και να υπόκειται στη δυνατότητα της ongoing και ex-ante αξιολόγησής τους, δηλαδή στη δυνατότητα να μπορούν να αξιολογηθούν δηλαδή και στη διάρκεια της εφαρμογής τους και στο τέλος τους. Φυσικά δεν μπορούν να θεωρηθούν όλες οι πολιτικές για την εκπαίδευση, την υγεία, τη στέγαση, τη συνταξιοδότηση και τα υπόλοιπα ως δημογραφικές, αλλά μόνο εκείνα τα στοιχεία τους που αποσκοπούν είτε στην ανακοπή αναστροφή των όποιων προβληματικών δημογραφικών εξελίξεων, είτε στην αντιμετώπιση των συνεπειών της δημογραφικής αλλαγής. Η όποια δημογραφική πολιτική δεν συνίσταται επομένως στη συνάρτηση μέτρων ατάκτως ηρημένων και οι στόχοι της οφείλουν να είναι συμβατοί με τους στόχους συγγενών πολιτικών, αναπτυξιακής, κοινωνικής, οικονομικής κ.ο.κ. Οφείλουμε όμως να υπενθυμίσουμε ότι ο ιδανικός πληθυσμός είναι εξωγενής μεταβλητής της δημογραφίας. Είναι μία από τις παραμέτρους που μπορούμε να επηρεάσουμε για να ενοποιήσουμε τους συλλογικούς στόχους μας και αφορά τόσο το πλήθος, την κατανομή στον χώρο και την οικιακή δομή ενός πληθυσμού, όσο και την ποιότητά του. Κατ' επέκταση, οι επιδιώξεις μιας δημογραφικής πολιτικής προσδιορίζονται από τους γενικότερους στόχους της κοινωνίας μας και από τα συλλογικά μας οράματα για το άμεσο και απότερο μέλλον. Η πολιτική δε αυτή οφείλει να είναι αναπόσπαστο τμήμα μιας γενικότερης πολιτικής, πολιτική με κεφαλαίο π, και οι στόχοι της συγκεκριμενοποιούνται και προσδιορίζονται με βάση τους τόπιους στόχους της πολιτικής αυτής με κεφαλαίο π. Τα μέτρα που λαμβάνονται οφείλουν να είναι συμβατά με το γενικότερο αυτό πλαίσιο και η αποτελεσματικότητά τους πρέπει να αξιολογείται σε αναφορά όχι μόνο με τους ειδικούς στόχους, αλλά και με τους γενικότερους στόχους της πολιτικής αυτής με κεφαλαίο π πάντα. Θα πρέπει τέλος να αναφερθούμε ότι οποιαδήποτε μέτρα λαμβάνονται στο πλαίσιο μιας δημογραφικής πολιτικής δεν αλλάζουν άμεσα τις μακρόχρονες τάσεις και ότι οι επιδοματικές πολιτικές, τις οποίες συνήθως προτάσσουμε στη χώρα μας, έχουν περιορισμένα αποτελέσματα αν δεν έχει δημιουργηθεί το ευρύτερο ευνοϊκό περιβάλλον για την ανακοπή και την αναστροφή των όποιων ανεπιθύμητων δημογραφικών εξελίξεων. Το αντίθετο θα αποτελούσε μάλλον παραλογισμό. Ποια είναι τα κύρια αντικείμενα παρέμβασης στο πλαίσιο μιας δημογραφικής πολιτικής? Είναι προφανές ότι οι βασικές συνιστώσεις που καθορίζουν τις πληθυσμιακές εξελίξεις, η γεννητικότητα, η θνησιμότητα, η μετανάστευση, εσωτερική και εξωτερική, αποτελούν το αντικείμενο και στόχο της πολιτικής αυτής. Ταυτόχρονα, κάθε μία από τις συνιστώσεις αυτές εκφράζονται με γεγονότα. Γεννήσεις, θανάτους, εξόδους, εισόδους. Το πλήθος των οποίων είναι αποτέλεσμα μιας πιθανότητας πραγμάτωσής τους στον πληθυσμό, ο οποίος υπόκειται στους προαναφερθέντους κινδύνους.
Επομένως, κάθε παρέμβαση στο πλαίσιο της δημογραφικής πολιτικής προϋποθέτει βασικά τη λήψη μέτρων και δράσεων που έχουν σαν αντικείμενο το θάνατο, τη μετανάστευση και την απαγωγή και στοχεύουν στη μεταβολή της πιθανότητας να συμβούν τα γεγονότα αυτά. Τη μεταβολή δηλαδή της έντασής τους ή και της κατανομής τους στον χρόνο και στον χώρο. Οι όποιες παρεμβάσεις προϋποθέτουν όμως και τη βασική γνώση των σύνθετων παραμέτρων που προσδιορίζουν την ανανέωση των πληθυσμών, τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο αναφοράς. Καθώς οι πιθανότητες, δηλαδή ο κίνδυνος θανάτου, μετανάστευσης και αναπαραγωγής, ως έναν βαθμό εξαρτώνται και από τη θέληση, τη βούληση και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των μελών μιας κοινωνίας. Αλλά εξαρτώνται όμως σε πολύ μεγάλο βαθμό και από τους γενικότερους οικονομικούς, κοινωνικούς, πολιτισμικούς παράγοντες, οι οποίοι αφενός οριοθετούν το εύρος των ατομικών δράσεων, επιλογών, αφετέρου επηρεάζουν την εμβέλεια των πρωτοβουλειών και τα χαρακτηριστικά των δρόντων φορέων. Είναι προφανές ότι μεταξύ των δύο αυτών επιπέδων, του ατομικού και του συλλογικού, υπάρχουν διαδράσεις, οι οποίες, αν και είναι ιδιαίτερα δύσκολο να αποκρυπτογραφηθούν, πρέπει να ληφθούν υπόψη. Ως εκ τούτου, οι υπεύθυνοι για τη χάραξη και υλοποίηση πολιτικών στον τομέα του πληθυσμού οφείλουν να λαμβάνουν υπόψη και τον προηγούμενο αυτόν διαχωρισμό, στο βαθμό που αυτός ο διαχωρισμός προσδιορίζει την οριοθέτηση των πιθανών τόπων παρέμβασης, τις άμεσες και απότερες συνέπειες των λαμβανωμένων μέτρων, καθώς και τις ενδεχόμενες διαδράσεις. Η δημογραφική πολιτική ταυτίζεται με την οικογενειακή πολιτική? Όχι, η δημογραφική πολιτική δεν ταυτίζεται με την οικογενειακή. Η οικογενειακή πολιτική, έτσι τουλάχιστον όπως εφαρμόζεται στις πλέον αναπτυγμένες χώρες του πλανήτη μας, αφορά ένα πλέγμα μέτρων τα οποία στοχεύουν κυρίως στη μείωση των διαφορών του επίπεδου ζωής των οικοκυριών ανάλογα με την οικογενειακή τους κατάσταση, σύνθεση και ταυτόχρονα στη βιολογική, κοινωνική, νοητική ανάπτυξη των παιδιών και επομένως και στη στήριξη της γονιμότητας που εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό και από τη βούληση των ζευγαριών. Η στήριξη της γονιμότητας ειδικότερα είναι δυνατή μόνο στο πλαίσιο ολοκληρωμένων πολιτικών που τροποποιούν το πλαίσιο στο οποίο διαμορφώνεται αυτή η βούληση. Οι δράσεις στο πλαίσιο της πολιτικής αυτής είναι πολεύρευες, καθώς οφείλουν να λάβουν υπόψη τις προσδοκίες και τις ανάγκες των οικοκυριών και να προσαρμοστούν στην υφιστάμενη διαφοροποίηση των μορφών οικογενειακής ζωής. Πυρηνικές οικογένειες, μονογονικές οικογένειες, ανασυγκροτημένες οικογένειες, συναντικές ενώσεις κ.ο.κ. Πρέπει επομένως να συνδυαστούν εκτός των άλλων και με τις οικονομικές και κοινωνικές πολιτικές για την απασχόληση και την κοινωνική προστασία, γεγονός που καθιστά την εφαρμογή τους εξαιρετικά περίπλοκη. Πρόσφατα ανακοινώθηκε ένα σχέδιο δράσης για το δημογραφικό και δημιουργήθηκε και ένα νέο Υπουργείο, το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας. Πώς τα σχολιάζετε? Το σχέδιο αυτό προϋποθέτει την υιοθέτηση μιας δημογραφικής πολιτικής. Η πολιτική αυτή θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη αφενός μέσα στο σύνολο των συνιστοσών που διαμορφώνουν τις δημογραφικές εξελίξεις, δηλαδή γονιμότητα, θνησιμότητα, μετανάστευση, εσωτερική και εξωτερική, και που προσδιορίζουν το μέγεθος του πληθυσμού, την κατανομή του στον χώρο και τα βασικά χαρακτηριστικά του. Θα πρέπει να λαμβάνει επίσης και τις επιπτώσεις των βασικών δημογραφικών συνιστοσών σε βάθος χρόνου. Οι συνιστώσεις αυτές δεν λειτουργούν αυτόνομα. Συνδέονται με αμφίδρομες σχέσεις. Επηρεάζονται από και ταυτόχρονα επηρεάζουν πλήθος εξωγενών της δημογραφίας μεταβλητών, οικονομικές, κοινωνικές, πολιτισμικές κ.ο.κ. Για την εκπόνηση του σχεδίου αυτού θα πρέπει να ληφθούν υπόψη όχι μόνο η υφιστάμενη κατάσταση, οι τάσεις, οι εξελίξεις και οι προοπτικές σε επίπεδο χώρας, αλλά και σημαντικές ενίοτε διαφοροποίησεις σε χαμηλότερο του εθνικού επίπεδου. Εξού και αναγκαιότητα όχι μόνο οριζόντιων αξώνων και προφανώς ο σημαντικός ρόλος της αποκεντρωμένης διοίκησης, τοπικής αυτοδιοίκησης. Απαιτείται προφανώς η κατανόηση των βασικών τάσεων, εξελίξεων, προοπτικών σε εθνικό και περιφερειακό επίπεδο, καθώς και των διαφοροποιημένων επιπτώσεων τους, η συνειδητοποίηση ότι το σύστημα πληθυσμός διέπεται από σχετική αδράνεια, και επομένως υπάρχουν μέτρα τα οποία δεν πρόκειται να επηρεάσουν βασικά μεγέθη βραχυπρόθεσμα ή ακόμα μακροπρόθεσμα. Απαιτείται επίσης η διατύπωση των βασικών στόχων και του χρονικού ορίζοντα που θα τεθούν για την επίτευξή τους, καθώς και των απαραίτητων στρατηγικών επιλογών, των προτεραιοτήτων, αξώνων, δράσεων και μέτρων. Η υλοποίηση ενός τέτοιου σχεδίου προϋποθέτει και την ύπαρξη μιας επιτελικής δομής, τον συντονισμό των φορέων που εμπλέκονται, την διάθεση μέσων και πόρων, την επιστημονική και τεχνική στήριξη και προφανώς και τη δυνατότητα συνεχής αξιολόγησης των όποιων δράσεων και μέτρων. Η σε πρόσφατη ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Εργαλειοθήκη για τη διαχείριση της δημογραφικής αλλαγής και των επιπτώσεων της, εργαλειοθήκη που περιλαμβάνει πλήθος εργαλείων πολιτικής που έχουν στη διάθεσή τους τα κράτη-μέλη, αποτελεί μεν ένα βοήθημα για τη σύνταξη και υλοποίηση ενός σχεδίου δράσης, αλλά απλά και μόνο ένα βοήθημα και δεν συνιστά ένα σχέδιο δράσης για το δημογραφικό. Όσο αφορά το δεύτερο σκέλος της ερώτησης, εκτιμώ ότι η πρόσφατη δημιουργία του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας είναι ένα θετικό βήμα.
Αν θα γίνει όμως το συγκεκριμένο Υπουργείο ένα Υπουργείο πυλώνας για την αντιμετώπιση του δημογραφικού, προϋποθέτει την υιοθέτηση μιας συγκροτημένης δημογραφικής πολιτικής και στη συνέχεια τη δημιουργία μιας επιτελικής δομής για την παρακολούθηση των εξελίξεων και τη λήψη μέτρων, συντονισμό δράσεων, αξιολόγηση των αποτελεσμάτων τους.